Γεια σας, είμαι η Φανή Παπαρού-Παπαζαρτζή, καθηγήτρια μπαλέτου, Pilates Instructor και Coraline Master Instructor, ιδιοκτήτρια του Springs Pilates and Dance Studio και μητέρα 3 παιδιών. Έχω διάσταση των κοιλιακών μειών. Γεια σας, είμαι η Μαρία Τσόλια. Έχω και εγώ 4 παιδιά, είμαι γυμνάστρια, καθηγήτρια ειδικής φυσικής αγωγής και personal trainer. Μετά από 4 καισαρικές, και πρόσφατα που γέννησα, έχω και εγώ μια διάσταση στους κοιλιακούς. Σήμερα θα μιλήσουμε για το τι είναι η διάσταση των κοιλιακών μειών. Οι 4 συμβάδες των κοιλιακών μειών, εγκάρσιος, έσω-έξω πλάγι και ορθός κοιλιακός, ενώνονται στην λευκή γραμμή, η οποία ξεκινάει από την ξυφοειδή απόφυση του στέρνου και καταλήγει στην ιβική σύφυση. Κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, αρκετές γυναίκες μπορεί να πάρουν περισσότερα κιλά από ότι η λευκή γραμμή και η δύναμη των κοιλιακών μειών τους μπορεί να αντέξει και η γραμμή αυτή να ανοίξει, να κάνει αυτό που λέμε την διάσταση. Η διάσταση μπορεί επίσης να συμβεί με έντονη άσκηση κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, μπορεί να συμβεί μετά από μια καισαρική τομή ή σε άντρες και παιδιά με περισσότερο βάρος από αυτό το οποίο ο σκελετός τους είναι φτιαγμένος να δέχεται. Ναι, λοιπόν, και εγώ γέννησα πριν λίγο καιρό και ενώ έχω χάσει τα περισσότερα κιλά, βλέπω ότι η κοιλίτσα έχει παραμείνει. Αυτό με υποψιάζει ότι μπορεί να έχω διάσταση κοιλιακών. Αυτό που πρέπει να κάνω είναι να πάω σε κάποιον ειδικό για να το ελέγξω πιο σίγουρα. Γεια σου, Φανή. Γεια σου, Μαρία. Θα ήθελα να δω αν έχω διάσταση κοιλιακών. Βλέπω ότι η κοιλιά είναι φουσκωτή και υποψιάζομαι ότι κάτι δεν πάει καλά. Βεβαίως, για να μπορούμε να το ελέγξουμε θα πρέπει να ξαπλώσεις και για να ξαπλώσεις θα ήθελα να καθίσεις και να στηριχτείς τα χέρια σου στο πλάι, έτσι ώστε θα γίνει η κίνηση όσο πιο ανώδυνα γίνεται. Πολύ ωραία. Στη θέση αυτή θα μετρήσουμε την διάσταση των κοιλιακών μειών και θα ζητήσω από τη Μαρία να σηκώσουμε την μπλούζα, ώστε να βρούμε τον αφαλό, κάτω και πάνω από τον οποίο θα μετρήσουμε τη διάσταση. Περίπου 2 δάχτυλα κάτω από τον αφαλό, θα τοποθετήσω 3 έως 4 δάχτυλα, γιατί ήδη νιώθω μυϊκό τόνο δεξιά-αριστερά, που σημαίνει ότι οι μυς έχουν αποχωριστεί από την κεντρική γραμμή, από την ένωσή τους. Το βάθος είναι ήδη αρκετό σε αυτή τη θέση και θα ζητήσω από τη Μαρία πολύ λίγο να σηκώσει το κεφάλι της και να κοιτάξει ανάμεσα στα πόδια. Βλέπουμε το βαθούλωμα που δημιουργείται εδώ και τα δάχτυλά μου πώς μπαίνουν βαθιά μέσα στους κοιλιακούς. Μαρία, ξεκουράσου, ευχαριστώ. Αντίστοιχα θα μετρήσουμε πάνω από τον αφαλό. Μαρία, σε παρακαλώ, σήκωσε το κεφάλι ελαφρά. Εδώ βλέπουμε το βάθος είναι ακόμα μεγαλύτερο και η απόσταση πιο μεγάλη, είναι 5 δάχτυλα. Σε ευχαριστώ, Μαρία. Μπορούμε να ελέγξουμε την διάσταση πηγαίνοντας προς την ξυφοειδή απόφυση για να δούμε το άνοιγμα και την απόσταση που έχουν δημιουργηθεί μεταξύ των κοιλιακών μειών σε όλη τη διαδρομή της λευκής γραμμής. Οπότε, Μαρία, αν θέλεις, σήκωσε άλλη μια φορά. Ωραία. Εδώ σε αυτό το σημείο είναι 3 δάχτυλα. Κατεβαίνεις, Μαρία, σε ευχαριστώ. Και βάσει βιβλιογραφίας θεωρείται διάσταση από 2,5 δάχτυλα απόσταση και πάνω. Η διάσταση της λευκής γραμμής επηρεάζει όλους τους κοιλιακούς μύες. Εγκάρσιο κοιλιακό, πλάγιους έσω και έξω, ορθό κοιλιακό. Για το λόγο αυτό θα ξεκινήσουμε την αποκατάσταση της λευκής γραμμής από τον πλέον εντοβάθη κοιλιακό μύ που είναι ο εγκάρσιος. Μία δυσλειτουργία στον εγκάρσιο κοιλιακό μύ μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα στην οσφυϊκή μοίρα, πόνο στη μέση και πολλές γυναίκες αναρωτιούνται γιατί μετά τη γέννα πονάει η μέση τους. Ένας λόγος, πιθανός λόγος, είναι και αυτός. Ζήτησα λοιπόν από τη Μαρία να ξαπλώσει στο Clinical Reformer, γιατί είναι πιο εύκολη η πρόσβαση σε αυτό και θα μπορέσουμε να δείξουμε πολύ όμορφες σειρές ασκήσεων που μπορεί κάποιος να ξεκινήσει για την αποκατάσταση της λευκής γραμμής και των κοιλιακών μειών. Μαρία, θα ήθελα να ξεκινήσεις με εισπνοή από τη μύτη και εκπνοή από το στόμα, καθώς θα προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε τον εγκάρσιο κοιλιακό μύ μέσα από την σωστή λειτουργία του θωρακικού διαφράγματος. Εισπνέω από τη μύτη, εκπνέω από το στόμα και κάθε φορά στην εισπνοή προσέχουμε ώστε όλη η οπίσθια μεριά του διαφράγματος να ενεργοποιείται, νιώθοντας την πλάτη να φουσκώνει και στην εκπνοή να κλείνουν τα πλευρά προς την λευκή γραμμή, προς την κεντρική γραμμή, επιφανειακή κεντρική γραμμή του σώματος. Πολύ ωραία. Εισπνοή από τη μύτη,
Έκπνοη από το στόμα, κλείνουνε μαλακά τα πλευρά, αποφεύγοντας να τα στείλω στη σπονδυλική στήλη. Εισπνοή από τη μύτη, έκπνοη από το στόμα. Πολύ ωραία. Άλλη μία επανάληψη. Και τώρα η Μαρία είναι έτοιμη να προσθέσει ακόμα ένα στοιχείο δυσκολία στην άσκηση αυτή, που θα είναι πίεση από τα πέλματα. Με την πίεση από τα πέλματα στοχεύουμε στην ενδυνάμωση του πιελικού εδάφους, το οποίο με τη σειρά του θα βοηθήσει τον εγκάρσιο κοιλιακό ομί να ενδυναμωθεί και στο συντονισμό των κινήσεων πιελικού εδάφους και θωρακικού διαφράγματος να δώσουμε μια καλύτερη λειτουργία στον εγκάρσιο και μέσω αυτού στους πλάγιους έσω-έξω και στον ορθό. Μαρία, θα ήθελα να τοποθετήσεις τα πόδια σου λίγο πιο χαμηλά πάνω στην πλατφόρμα, στο jump board. Τα γόνατα θα ανοίξουν λίγο ώστε να μείνουν παράλληλα στο άνοιγμα της λεκάνης και θα σπρώξεις να πας λίγο πίσω ώστε να πατήσουν οι φτέρνες. Τα ελαττήρια βρίσκονται σε τάση σε αυτή τη θέση. Είσαι εντάξει? Πολύ ωραία. Θα ήθελα να συνεχίσεις να εισπνέεις και να εκπνέεις ενώ βρίσκεσαι σε τάση με τα ελαττήρια, το οποίο έχει ήδη δώσει έναν ακόμα βαθμό δυσκολίας στην άσκηση. Εισπνοή. Εκπνοή. Μαζεύω. Ωραία. Πάρα πολύ όμορφα. Θα συνεχίσεις με την επόμενη άσκηση που θα είναι να σπρώξεις πίσω. Αποφεύγοντας έτσι πολύ όμορφα να ρίξεις τα γόνατα κάτω, γιατί τότε απελευθερώνεται ο εγκάρσιος κοιλιακός μυς και χάνουμε την ενδυνάμωσή του και λυγίζεις πάλι τα πόδια. Θα κάνεις αυτή την άσκηση 3 φορές. Θα προσπαθήσεις να τεντώσεις όσο μπορείς τα γόνατα, κρατώντας την ενεργοποίηση του κοιλιακού μυ και σπρώχνοντας με τα πέλματα ενδυναμώνεις το πιελικό έδαφος, οπότε βλέπουμε πολύ όμορφα την ενδυνάμωση να έρχεται και από την κάτω μεριά και από την πάνω μεριά και να μικραίνει η διάσταση. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ, Μαρία. Η εξέλιξη της πορείας της αποκατάστασης της λευκής γραμμής θα μας φέρει σε μια θέση που είναι γνωστή ως το τραπεζάκι. Στη θέση αυτή θα μπορούμε να βρεθούμε μόνο εφόσον έχει εδραιωθεί η ενδυνάμωση του εγκάρσιου κοιλιακού μυ και μπορούμε να κρατήσουμε τα κοιλιακά τυχώματα στην θέση προστασίας της μέσης. Μαρία, θα ήθελα να φέρεις τα χέρια μπροστά. Βρισκόμαστε ακόμα πάνω στο Clinical Reformer. Θα πατήσεις τα πέλματα, τα δάχτυλα, προκειμένου να μας βοηθήσει με το πιελικό έδαφος και πάλι με τη χρήση της αναπνοής, εισπνοή, εκπνοή, θα ενδυναμώσουμε τον εγκάρσιο κοιλιακό μυ, ενώ βρισκόμαστε σε αντίθετη κατεύθυνση με την δύναμη της βαρύτητας. Προσπαθούμε να αντισταθούμε στη δύναμη της βαρύτητας. Μαρία, πιέζεις με τα χέρια, πιέζεις με τα δάχτυλα των ποδιών και τονώνουμε έτσι τη σπονδυλική στήλη, τους μυς σπονδυλικής στήλης και ταυτόχρονα πάρα πολύ ωραία έχεις ενεργοποιήσει τον εγκάρσιο κοιλιακό μυ και κλείνει η απόσταση της διάστασης. Σε επόμενο στάδιο θα μπορούσαμε να ζητήσουμε στη Μαρία να έλξει τα γόνατα προς τα χέρια ενώ βρίσκεται στην ενεργοποίηση. Φτάνει. Πολύ ωραία. Και πιέζεις και ενεργοποιείς. Πιέζεις, ενεργοποιείς. Έτσι, σε αυτή τη θέση και σε αυτή τη θέση θα φέρεις μέσα. Ωραία. Και επαναφορά. Η άσκηση αυτή είναι για πιο προχωρημένο επίπεδο. Μαρία, σε ευχαριστώ πολύ. Και δεν θα ήθελα να την φέρουμε στην δύσκολη θέση να επιδεινώσουμε την κατάσταση της διάστασης που μπορεί να συμβεί με οποιαδήποτε άσκηση υπερβαίνει την δύναμη του μυ που έχουμε κατακτήσει. Στη συνέχεια των ασκήσεων που παρουσιάσαμε στο Clinical Reformer, η Μαρία βρισκόταν στη θέση τραπεζάκι. Θα περάσουμε τώρα στο Coraline, στην καινούργια αυτή μέθοδο, όπου θα έρθει πάλι στη θέση τραπεζάκι και θα κουμπίσει τους αγκώνες, θα πατήσει τα δάχτυλα των ποδιών, θα στερεωθεί στα γόνατα και θα σπρώξει τις πλατφόρμες να έρθουν λίγο μπροστά, ώστε να βρούμε τους αγκώνες κάτω από τους ώμους, τα γόνατα κάτω από τα ισχύα. Οπότε, Μαρία, λίγο ακόμα πιο μπροστά. Πολύ ωραία. Στη θέση αυτή θα πιέσει πάλι με τον πύχη, με τα δάχτυλα, θα ενεργοποιήσει την κίνηση του εγκάρσιου κοιλιακού και θα σπρώξει ελαφρά με τα χέρια μπροστά, κρατώντας το σώμα της στη θέση αυτή, μπρος και επαναφορά πίσω.
με τους αγκώνες μόνο μπροστά και επαναφορά πίσω. Προσπαθούμε να κρατήσουμε το κεφάλι σε μία λίγο πιο ουδέτερη θέση, κατεβασμένο το πηγούνι και σηκώνουμε τον αφιένα πιέζοντας τις μπουνιές στις πλατφόρμες. Άλλες 2 επαναλήψεις. Ταυτόχρονα ελέγχω ότι ο εγκάρσιος κοιλιακός μυς είναι στη σωστή θέση, τονώνει και της κρατάει τη σπονδυλική στήλη και τη λεκάνη. Μαρία, μπορείς να ξεκουραστείς. Σε ευχαριστώ πολύ. Προοδευτικά, ερχόμαστε σε καθιστή θέση και με τη χρήση της Wunda Chair θα δείξουμε κάποιες ασκήσεις που θα βοηθήσουν στην τόνωση του πυηλικού εδάφους και με τη βοήθεια της αναπνοής, το θωρακικό διάφραγμα, τα οποία σε συνδυασμό θα βοηθήσουν εκ νέου τον εγκάρσιο κοιλιακό μυ να εδραιώσει τη δύναμή του και να κρατήσει το άνοιγμα της ορθής γραμμής λίγο πιο κλειστό. Μαρία, θα ήθελα να πιέσεις με τις φτέρνες σου το πεντάλ κάτω και καθώς πιέζεις εκπνέεις, νιώθεις τη σπονδυλική στήλη να επιμικρύνεται και τον εγκάρσιο να μαζεύει ο κορσές και να κλείνει την απόσταση μεταξύ των πλευρών, να ενισχύεται το πυηλικό έδαφος. Σε αυτή τη θέση 2 φορές θα εισπνεύσεις, θα εκπνεύσεις, ενισχύοντας ακόμα περισσότερο την πίεση μέσα από τις φτέρνες για το πυηλικό έδαφος και εισπνοή, εκπνοή, πολύ αργά και μικρά pumps για να βοηθήσουμε με την εκπνοή και την πίεση το πυηλικό έδαφος και το θωρακικό διάφραγμα να ενεργοποιήσουν τον εγκάρσιο κοιλιακό μυ που θα αγκαλιάσει τον κορμό μας και θα μας σταθεροποιήσει. Μπορείς διαδοχικά η κίνηση να γίνει μεγαλύτερη και να ανεβάσεις τα πόδια αργά μέχρι πάνω. Ωραία. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Οι ασκήσεις για την αποκατάσταση της διάστασης της λευκής γραμμής ξεκίνησαν από ύπτια θέση. Βρεθήκαμε στη θέση τραπεζάκι. Μετά χρησιμοποιήσαμε την καρέκλα. Και τώρα θα καταλήξουμε σε ασκήσεις σε όρθια θέση που είναι οι πιο λειτουργικές και πιο κοντινές στην καθημερινή μας ζωή. Για το λόγο αυτό θα χρησιμοποιήσουμε το Coraline και θα ζητήσω στη Μαρία να κρατηθεί από τη σκάλα και να ανέβει. Ένα πόδι στην κάθε πλατφόρμα. Θα τοποθετήσεις τα χέρια σου στο ύψος των ώμων και θα σπρώξεις προς τα πίσω από τους αγκώνες κρατώντας το σώμα σε μία ευθεία γραμμή από το αυτί σου μέχρι κάτω την φτέρνα. Θα ενεργοποιήσεις τους κοιλιακούς μυς ώστε να κρατηθεί η σχέση τους προς τη λευκή γραμμή, την οποία προσπαθούμε να επανενώσουμε. Πολύ ωραία. Και με εκπνοή θα σπρώξεις προς τα πίσω και θα επανέλθεις. Άλλη μια φορά. Και επαναφορά. Πολύ ωραία. Θα συνεχίσουμε με την άσκηση χουφ. Θα κατεβούν τα χέρια λίγο πιο χαμηλά και σε αυτή την άσκηση θα βοηθήσουμε πάλι την λειτουργία του εγκάρσιου κοιλιακού μυ, χρησιμοποιώντας κινήσεις των κάτω άκρων και η Μαρία θα κρατήσει τα ισχύα της σε ακινησία, τη λεκάνη της σταθεροποιημένη, θα λυγίσει το γόνατο και θα σηκώσει τη φτέρνα καθώς πρόχνει το ένα πόδι πίσω, πιέζοντας τη σταθερή μεριά. Θα επαναφέρει με ντίχουφ, πιέζεις την σταθερή μεριά, μην ξεχνάς, αυτή είναι η δύναμή σου, όχι η μεριά που κινείται, η μεριά που σε σταθεροποιεί. Πάρα πολύ ωραία. Άλλη μια επανάληψη. Και τελευταία για το δεξί. Όμορφα. Θα κρατηθείς από τη σκάλα για να κατέβεις, προκειμένου να αλλάξουμε τις αντιστάσεις και να συνεχίσουμε με το leaning ski jump. Θα κρατηθείς πάλι από τη σκάλα και θα βάλεις τα χέρια στο ύψος των ώμων, θα ακουμπήσεις τον πύχη, θα πιέσεις με τους αγκώνες για να δώσεις μια πολύ ωραία ενεργοποίηση στην σπονδυλική στήλη.
Ενεργοποίησε τον εγκάρσιο κοιλιακό πιέζοντας τα πέλματα. Με την εκπνοή σου μαζεύεις προς την κεντρική γραμμή του σώματος και με την εκπνοή θα γλιστρήσει το σώμα, μία σανίδα προς τα πίσω και επαναφορά στην ίδια εκπνοή. Εισπνοή στη θέση που βρίσκεσαι, εκπνοή θα φύγεις και θα επανέλθεις. Άλλη μια φορά, συνέχισε να πιέζεις με τους αγκώνες. Και μια τελευταία επανάληψη. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ. Κρατάς και κατεβαίνεις. Και με αυτή την άσκηση συμπληρώσαμε το δείγμα ασκήσεων που έχουμε να προτείνουμε για την αποκατάσταση της διάστασης της λευκής γραμμής, βασισμένο στο πρότυπο της βρεφικής ανάπτυξης και τόνωσης του εγκάρσιου κοιλιακού μη, όπου το μωρό θα μετακινηθεί από την ύπτια θέση στην πρινή, στα 4, προκειμένου να καθίσει και μετά στην συνέχεια να σταθεί όρθιο. Όταν υποψιαστούμε ότι έχουμε διάσταση κοιλιακών, πρέπει να πάμε σε κάποιον ειδικό. Πρώτα απ' όλα θα εμπιστευτείτε τον γιατρό σας και θα πάρετε την άδεια πριν κάνετε οποιαδήποτε άσκηση. Δεν πρέπει να κάνουμε κάμψεις και εκτάσεις κορμού, γιατί η ενδοκοιλιακή πίεση θα σπρώχνει τη λευκή γραμμή και θα οδηγήσει σε μεγαλύτερη διάσταση. Πρέπει να πάμε σύντομα σε κάποιον ειδικό, ο οποίος θα μας συστήσει πώς θα κάνουμε ασκήσεις για το πιελικό έδαφος, τη διαφραγματική αναπνοή και την τόνωση του εγκάρσιου κοιλιακού, ώστε να θεραπεύσουμε και να αποκαταστήσουμε καλύτερα την διάθεση που έχουμε. Η διάσταση των κοιλιακών μειών είναι θεραπεύσιμη. Είναι ένας τραυματισμός της λευκής γραμμής, του συνδετικού ιστού, που όταν διαγνωστεί από την πρώτη στιγμή μπορούμε με εύκολες και αποτελεσματικές ασκήσεις να κλείσουμε αυτό το κενό και να ενδυναμώσουμε το σώμα, αποφεύγοντας τραυματισμούς και πόνους στη μέση, στα ισχύα και σε άλλα μέρη του σώματος. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.